Θα παρακολουθήσουμε μια λήψη σήματος SSB. Έχουν τοποθετηθεί σχεδόν όλα τα υλικά, βέβαια είναι σε εκκρεμή κατάσταση. Εδώ είναι αντιστάσεις οι οποίες προσπαθώ να τελειοποιήσω το AVC. Έχουν φτιαχτεί διάφορα ποινία. Αυτό κάνει από τους 5 μέχρι τους 10 μεγακύκλους για λήψη. Θα ανοίξω λίγο το volume τώρα, που είναι και αυτό πρόχειρα. Εντάξει, λίγο παραπάνω. Κατάλαβα. Τίποτα πάνω στο ψυγείο του Σπύρο. Εγώ το μαλαγέκιο στα μηχανήματα. Στο ψυγείο από πίσω σου λέω. Δίπλα στα μηχανήματα μετά θα πάει στην μπροστική μαξίματέλα. Η συγνότητα που πιάνω τώρα θα καταλάβατε ότι είναι στους 6.670. 6.710 είναι. Εκεί πάει τα μακατρίγια ρε παιδιά του. Πολύ εύκολα καθαρίζει ακόμα και χωρίς το BFO να έχει χαρακτηριστικό. Πάμε έφτιαξε. Θα μου στείλεις και εμένα ρε μπαγάσα. Ναι, θέλω και να μην πάω τα μουστάκια να μου στείλει. Περιστρεφόμενα να το στείλεις μόνο το άλλο το πες και εσύ για τη γιορτή σου. Να κι άλλος ένας. Σταμάτησε. Αυτό καλό είναι. Έτσι με λέω. Ναι. Ξέρετε παιδιά, τώρα ο Σπύρος θέλει να φωνάξει μάστορα για να κάνει κι άλλο πατάρι, δεν χωράνε. Πανικιάς και ένα σπίτι να βάλει. Δέξον φτιάχνει. Η ευαισθησία του δέχτη είναι κοντά στο 1 μικροβόλτ. Όλα πήγαν αρκετά καλά και κάπου εδώ τελειώνει το πανηγύρι με τις δοκιμές και θα αρχίσουν όλα από την αρχή να τακτοποιηθούμε.